Καλησπέρα, καλησπέρα. Ήρθαμε εδώ στο Χούμο για να κάνουμε κάτι πολύ δυνατό, κάτι το οποίο πραγματικά θα το αγαπήσουν όλα τα παιδιά. Αν θες να κάνεις δωράκι στο παιδί σου και να σταματήσει να είναι πάνω σε οθόνες, θυμήσου το, σου έχω το τέλειο δώρο. Σου έχω αυτή τη στιγμή, μετά το χαμό τον οποίο έχετε κάνει με τους μαρκαδόρους, 60 μαρκαδόρους, φέραμε εδώ 120 μαρκαδόρους, μοναδικούς μαρκαδόρους, άριστης ποιότητας. Κοιτάξτε εδώ ποιότητα, με πλαϊκέ μύτη και με λεπτή μύτη, τεράστια ποικιλία χρωμάτων για να καλύψει και το πιο απαιτητικό σχεδιαστή, με μόνο 20 ευρώ και δωρεάν τα μεταφορικά για όλη την Ελλάδα. Από τον Εύρο μέχρι τη Ρόδο είναι δωρεάν τα μεταφορικά. Οπότε, αν θέλεις να κάνεις δωράκι στο παιδί σου και να το καταευχαριστηθεί, δεν έχεις τι άλλο να κάνεις, να μας πάρεις τηλέφωνο στο 2461 50 60 20, είναι το τηλέφωνο που φαίνεται πάνω, είναι πολύ εύκολο νούμερο, είτε να μας αφήσεις ένα σχόλιο. Και σύντομα θα επικοινωνήσει κάποιος μαζί σου για να ολοκληρώσει την παραγγελία σου. Είναι το λιγότερο που μπορούμε να κάνουμε, είναι να βάζουμε δωρεάν μεταφορικά και μεγάλες προσφορές. 120 μαρκαδόροι για να κάνεις στα παιδάκια σου το καλύτερο δώρο, είτε στο βαφτιστικό σου είτε στα νεψάκια σου. Μπορούμε επίσης να στείλουμε σε όποια διεύθυνση θέλεις και σε συσκευασία δώρου, αρκεί στο τηλέφωνο να μας πάρεις τηλέφωνο και να μας πεις ότι είναι για δώρο για να το ετοιμάσουμε έτσι όπως πρέπει να είναι. Δεν έχουμε τι άλλο να κάνουμε, να σε ευχαριστούμε και πάλι. Για 120 μαρκαδόροι, μόνο 20 ευρώ, με εντελώς δωρεάν μεταφορικά για όλη την Ελλάδα. Σπάστε το κανονικά. Αν σου άρεσε, θέλω να μας αφήσεις ένα like, ένα σχόλιο για να συνεχίσουμε έτσι με δυνατές προσφορές και με δυνατές τιμές για εσάς.